Το πιάσα και το βγάζουμε τώρα, προσπαθούμε μακάρι να το βγάλουμε. Να βγάλεις και το γάτζο, να έχουμε έτοιμο και το γάτζο. Μακάρι να το βγάλουμε. Άσε όλοι μου, μακάρι να το βγάλουμε. Άντε να ξυπνήσουμε λίγο, τόση ώρα τίποτα. Είναι γερό ψάρι, παιδιά. Άξι, πολύ μεγάλο δεν είναι, αλλά ούτε μαζεύουν τα φρένα τώρα εδώ πέρα, να μου καταλάβες. Τώρα μου έρχεται μποσικούρα να μου. Σιγά σιγά, εντάξει, δεν πειράζει. Έρχεται τώρα, εντάξει, δεν έρχεται, αλλά τι να το κάνουμε, ό,τι θέλει θα κάνει. Δεν είναι στο χέρι μας. Το γάτζο θέλω να σου το δώσω από εκεί. Κάτσε η ώρα και θα σου πω εγώ τι θα κάνει. Δεν φοβάσαι. Εδώ. Πάρ' το εδώ εσύ τώρα το καλάμι και δώσε μου τον γάτζο εμένα και να πιάσω εγώ την πετρελιά. Για να τραβήξω τώρα. Είναι. Μαγιάτικο είναι. Μαγιάτικο είναι. Άρε Χριστάρα, μπράβο μου, μπράβο μου. Σάρα μαγιάτικο είναι αγόρι. Παλαμίδα είναι, παλαμίδα. Παλαμίδα, τόσο μεγάλο. Όχι. Τι. Σβήσει μηχανή, σβήσει μηχανή. Άστο εσύ. Έλα Θεέ μου, σε παρακαλώ να μην φύγει. Έλα! Έτσι! Έλα πουτάνα Χριστό! Έτσι! Κακόμοιρο σε ματώσαμε. Το πιάσα κι εγώ και έφυγε στο δικό μου που ήταν μικρό. Καταλαβες. Έλα τώρα χτυπήσω όσο θέλεις. Έλα μανάρι μου. Να το βιάσουμε εδώ, να το βάλουμε μέσα, να πάει να γαμιστεί. Τι μέσα στο ψυγείο δεν χωράει αυτό το πράγμα. Να τα βγάλεις αυτά, να τα βάλουμε στ' άλλο. Άστο εδώ αυτό, άστο μην φοβάσαι. Μην φοβάσαι, μην αγχώνεσαι. Βγάλει αδιάβροχο, πάτα μπροστά, όπου να είναι. Τα φαγητά. Τώρα αυτά χωράει έτσι. Βγάλτε αυτό ρε. Βγάλτε, έχουμε εκεί πέρα να τα βάλουμε. Λοιπόν, ωραία, περίμενε. Άστα και αυτά. Φοβάσαι. Κάτσε να του πάρω το ψάρι. Τραβά το ρημάδι. Ναι ρε Χριστάρα, πόσο θα είναι αυτή που πάει τώρα? Κάνα 5 κιλά. 5 κιλά περίπου. Πρέπει να είναι. Λοιπόν. Πάρω το από εκεί αυτό. Σε να βγάλω και τον γάτζο εγώ. Κάτσε γιατί το έχω πάει κατά στη ρίζα. Γλιστράει άστο σε μένα, άστο σε μένα. Άστο σε μένα. Άρα τι έκανα Θεέ μου, μπράβο μου. Έτσι. Πάρε λίγο ψαράκι από εκεί. Πάρε το Χριστό. Τράβα το ψαράκι εκεί, τράβα την πετονιά, σιγά σιγά. Ωραία. Να το θηρίο μας. Κλείσε, μην κάνει κανένα μπράβο.